Γέρικο σκυλί καινούρια κόλπα δεν μαθαίνει. Η φράση ακούγεται σοφή, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένας βολικός τρόπος να δικαιολογούμε τη στασιμότητά μας. Δεν είναι τελείως ψέμα, αλλά δεν είναι και αλήθεια. Ως ενήλικας, πράγματι αλλάζεις πιο αργά και πιο επιλεκτικά, και αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό. Αν άλλαζες με την ταχύτητα που το έκανες μικρός, δεν θα υπήρχε σταθερή ταυτότητα. Κάθε νέο ερέθισμα θα σε έκτιζε από την αρχή. Η σταθερότητα που αποκτάς μεγαλώνοντας είναι απλώς η απόδειξη ότι κάποιες αλλαγές έχουν ήδη εδραιωθεί. Ο εγκέφαλος σταθεροποιεί συγκεκριμένες συνδέσεις που αποδεικνύονται ξανά και ξανά ως λειτουργικές. Όσο αυτές αποδίδουν, δεν υπάρχει λόγος να δημιουργήσει καινούριες. Όμως η νευροπλαστικότητα δεν εξαφανίζεται με τα χρόνια. Είναι εκεί και περιμένει δύο πράγματα. Είτε να σε ταρακουνήσει η ζωή, είτε να αποφασίσεις εσύ να ταρακουνήσεις τη ζωή σου. Η νευροπλαστικότητα είναι παράθυρο που ανοιγοκλίνει και το πότε ανοίγει εξαρτάται από το μηχανισμό που είδαμε. Τη συνεργασία της ακετιλοχολίνης, της νοραδρεναλίνης και της δοπαμίνης. Αυτές οι ουσίες είναι τα μηνύματα που λένε στον εγκέφαλο: πρόσεξε, κάτι απαιτεί αναπροσαρμογή. Όταν είσαι παιδί, αυτά τα παράθυρα είναι ορθά ανοιχτά. Κάθε μέρα είναι ένα πείραμα. Ο εγκέφαλός σου είναι ρυθμισμένος για κατασκευή μοντέλου, όχι για συντήρηση. Γι' αυτό ένα παιδί αλλάζει με ταχύτητα που σε κάνει να λες: μα πότε πρόλαβε. Μεγαλώνοντας όμως, ο εγκέφαλος σταθεροποιεί τις συνδέσεις του επειδή έχει ήδη χτίσει ένα λειτουργικό μοντέλο επιβίωσης. Δεν σταματά να αλλάζει, αλλά η αλλαγή είναι ενεργειακά ακριβή και απαιτεί ρίσκο. Γι' αυτό τα παράθυρα στενεύουν και απαιτούν ισχυρότερο σήμα για να ανοίξουν. Και το σήμα αυτό δεν έρχεται πια τυχαία. Πρέπει να το προκαλέσεις εσύ, με εστίαση, με εγρήγορση και με πράξη. Ήδη τρεις παράγοντες που ήδη ξέρουμε. Είτε αυτό έρχεται από τη δική σου πρόθεση ή από μια τεράστια αλλαγή στο εξωτερικό σου περιβάλλον που σε αναγκάζει να επανεξετάσεις το υφιστάμενο μοντέλο. Αλλιώς ο εγκέφαλος απλώς συνεχίζει να τρέχει το γνωστό του πρόγραμμα. Η κλινική ψυχολογία βασίζεται κυριολεκτικά στην νευροπλαστικότητα, από τη ψυχοθεραπεία μέχρι και τις φαρμακευτικές αγωγές. Ορισμένα φάρμακα όπως τα SSRIs ή επιλεκτική αναστολή σε επαναπρόσληψη σερωτονίνης το δείχνουν με τον πιο καθαρό τρόπο. Τα λέμε αντικαταθλιπτικά, αλλά η λέξη είναι λίγο παραπλανητική, γιατί δεν παράγουν ευτυχία, ούτε δημιουργούν νέες σκέψεις ή συμπεριφορές. Αυτό που κάνουν είναι να αφήνουν τη σερωτονίνη που ήδη παράγει ο εγκέφαλος να παραμείνει ενεργή για περισσότερο χρόνο μεταξύ των νευρώνων. Με άλλα λόγια, δεν δημιουργούν αλλαγή. Σταθεροποιούν το εσωτερικό περιβάλλον ώστε η αλλαγή να μπορεί να συμβεί. Το αν ο εγκέφαλος χτίσει κάτι νέο πάνω σε αυτή τη σταθερότητα εξαρτάται από εσένα. Γι' αυτό η ψυχοθεραπεία και η φαρμακευτική αγωγή δουλεύουν καλύτερα μαζί. Το φάρμακο ρυθμίζει τη βιοχημεία ώστε να ανοίξει το παράθυρο της νευροπλαστικότητας, αλλά η συμπεριφορά μέσα από πράξη, εστίαση ή επαναξιολόγηση είναι αυτή που τα αξιοποιεί. Υπάρχουν όμως στιγμές που το παράθυρο ανοίγει χωρίς να το ζητήσεις. Όταν το στρες είναι μη επιλύσιμο και δημιουργεί ασυμφωνία μεταξύ του τι ξέρεις και του τι αντιμετωπίζεις στον κόσμο. Ο εγκέφαλος λαμβάνει το μήνυμα: το μοντέλο που έχω δεν λειτουργεί πια. Αν συνεχίσω έτσι, το κόστος θα αυξηθεί. Αυτό συμβαίνει σε περιπτώσεις ψυχολογικού τραύματος, όταν το σύστημα ανοίγει ένα αναγκαστικό παράθυρο πλαστικότητας. Τότε η αλλαγή είναι εξαιρετικά γρήγορη και αναπόφευκτη. Εκεί έρχεται η πρόκληση της αναδόμησης. Αν δηλαδή το παράθυρο της πλαστικότητας θα οδηγήσει σε περαιτέρω αποδιοργάνωση ή σε μετατραυματική ανάπτυξη. Και αυτό εξαρτάται από το πού στρέφεις την προσοχή σου. Αν η εστίαση είναι στο φόβο, ο εγκέφαλος μαθαίνει να τον αναμένει παντού. Αν σε επόμενο επίπεδο η εστίαση στραφεί στη σημασία του μαθήματος, ο εγκέφαλος κτίζει γνώση και ανθεκτικότητα. Η ίδια βιοχημεία μπορεί να φέρει είτε καταστροφή είτε αναγέννηση. Η διαφορά είναι μία: πού εστιάζεις όταν ανοίγει το παράθυρο. Ο εγκέφαλος αλλάζει όταν το αποδεικνύεις πως χρειάζεται. Όταν στρέφεις την προσοχή σου σε κάτι νέο και επιμένεις αρκετά ώστε να αντέξεις τη δυσφορία της προσπάθειας. Τότε ανοίγει ξανά το παράθυρο της πλαστικότητας. Η αλλαγή σταθεροποιείται όταν αντικαθιστά το παλιό μοντέλο, όταν εξηγεί καλύτερα τον κόσμο και τον εαυτό σου. Τότε δεν υπάρχει λόγος επιστροφής. Η νευροπλαστικότητα δεν τελειώνει με την ηλικία. Τελειώνει όταν πιστείς πως δεν υπάρχει κάτι νέο να μάθεις.